Οι ντουζιέρες χαμηλής δροής είναι σχεδιασμένες ώστε να ικανοποιούν τις συστάσεις μέγιστης δροής και διατίθεται από τα καταστήματα υδραυλικών εξαρτημάτων. Η κατάσταση είναι εύκολη. Θα πρέπει απλώς να ξεβιδώσετε την κεφαλή της ντουζιέρας και να την αντικαταστήσετε με ένα μοντέλο χαμηλής δροής. Εν τούτης, προτού αγοράσετε νέες αποδοτικές κεφαλές, θα πρέπει να δοκιμάσετε ορισμένα δείγματα σε διάφορα σημεία της ιδιοκτησίας σας, ώστε να εξασφαλίσετε ότι λειτουργούν σωστά και παράγουν ικανοποιητική ροή. Η εξοικονόμηση που επιτυγχάνεται είναι σημαντική. Για παράδειγμα, σε χώρο 100 δωματίων, η αντικατάσταση των ντουζιερών στα δωμάτια των φιλοξενούμενων που καταναλώνουν 15 λίτρα το λεπτό με ντουζιέρες χαμηλής δροής μπορεί να μειώσει την κατανάλωση νερού κατά 2,7 εκατομμύρια λίτρα ετησίως και να μειώσει τις δαπάνες νερού και υγραερίου κατά περισσότερο από 7.000 ετησίως. Καθώς οι ντουζιέρες χαμηλής δροής κοστίζουν γύρω στα 30 ευρώ, αυτό το μέτρο θα απαιτούσε αρχική επένδυση 3.000 ευρώ και έτσι απόσβεση σε χρονικό διάστημα 5 μηνών.